Σήμερα είναι το πρώτο βίντεο μου. Το μηχανάκι που έχω είναι ένα Zonde G125. Το λόγος που επέλεξα να πάρω αυτό το μηχανάκι είναι γιατί έχω δίπλωμα για 125 μέσω του αυτοκινήτου και πήρα αυτό το μηχανάκι γιατί μου άρεσε αισθητικά και αυτά που σου πρόσφερε με βάση την τιμή που το πήρα ήταν πάρα πολλά. Δηλαδή το πήρα 2.895 και το μηχανάκι είναι σε στυλ, εντάξει είναι και βράδυ βέβαια, δεν βλέπετε, αλλά είναι σε στυλ μηχανής. Εντάξει βέβαια προσφανέστατα 125 είναι, δεν έχει ταχύτητα, αλλά ούτε ήθελα να βγάλω δίπλωμα ούτε κάτι άλλο, οπότε πήγα σε αυτή τη λύση. Είμαι στο στρώσιμο ακόμα ρε παιδί μου, δεν το πατάω, δεν προσέχω ας πούμε να μην το σογκάζει και τα λοιπά. Τώρα θυμίζω τους καθρέφτες γιατί σήκωσα λίγο πιο ψηλά, το τιμόνι ήταν πιο κάτω. Έχω βάλει έξτρα αυτό το τζαμάκι και αυτό εδώ το προστατευτικό για τα χέρια κόβει στον αέρα, λίγο ωραίο είναι, και γι' αυτό το λόγο επειδή σήκωσα λίγο το τιμόνι έτσι ρυθμίζω τους καθρέφτες και σε γενικές γραμμές είναι ένα ωραίο μηχανάκι. Είναι λίγο βαρύ, είναι 160 κιλά γεμάτο, έχει 20 λίτρα τεπόζιτο βενζίνης, μία τρύπα είχε μέσα, έπεσα, είναι δυνατόν. Έχει 20 λίτρα τεπόζιτο βενζίνης, παρόλα αυτά είναι ένα πολύ ωραίο μηχανάκι. Δηλαδή σαν έναν που έχει δίπλωμα για 125 δεν θέλει να πάρει μεγαλύτερο, το συστήνω ανεπιφύλακτα, να νιώσει λίγο ας πούμε έτσι την έννοια της μηχανής. Είναι τρομερό. Πρώτη φορά το βγάζω με βροχή κάτω, να πω την αλήθεια μου, δεν το έχω ξανακάνει. Οπότε, ας δούμε. Γενικά είναι έτσι ωραία αίσθηση. Είναι η πρώτη μου βόλτα με το μηχανάκι. Σε βροχή και βράδυ. Γενικά χιλιόμετρα δεν έχει. Τα 63 χιλιόμετρα έχει. Πάντως σε γενικές γραμμές είναι ένα μηχανάκι που είναι ισορροπημένο το βάρος του, σε βοηθάει. Εγώ που δεν είχα ιδέα ας πούμε, δηλαδή ένα ζιπάκι είχα οδηγήσει στη ζωή μου για ένα τζιλέρα και δεν είχα ιδέα, σε γενικές γραμμές σε βοηθάει πάρα πολύ ας πούμε. Αυτά. Είναι το πρώτο μου μηχανάκι και έτσι όπως είναι και τα οικονομικά γενικά δεν νομίζω να πάρω κι άλλο ζωή μου. Αυτό θα μείνω. Απλά είπα μια φορά θα πάρω, να πάρω κάτι που μου αρέσει εμφανισιακά και πήρα αυτό. Πολύ κίνηση αλήθεια. Δεν είναι και βροχή τώρα, δεν βγαίνουμε τα αμάξια. Τι λέω κι εγώ, ισχύει αυτό. Λοιπόν, να μάθω τα κουμπιά είναι πολύ καλά. Γενικά τα αμάξι είναι πολύ καλό, πολύ ισορροπημένο. Σε γενικές γραμμές κανένα παράπονο δεν έχω, αν και έχω πολύ λίγα χιλιόμετρα, 63 χιλιόμετρα έχω. Αλλά μη έχοντας ιδέα για μηχανάκι μου φαίνεται πάρα πολύ καλό, μου πω ψέματα. Πολύ εύκολο καταρχήν, εγώ φοβόμουν το συμπλέκτη και έλεγα πω συμπλέκτης τι κάνω και έμπλεξα και γιατί δεν έπαιρνα ένα αυτόματο, σκεφτόμουν μετά, αλλά θυμάμαι είχε έρθει σπίτι για το πήρα από Αθήνα, εγώ μένω επαρχία, οπότε είχε έρθει σπίτι και έλειπα, το βάλανε οπότε στο σπίτι εκεί έξω στην αυλή και όταν ήρθα βράδυ. Και πήγα βόλτα βράδυ πρώτη φορά, πανεύκολο, ήταν γελίος ο συμπλέκτης. Οπότε πήγα βόλτα βράδυ. Σε γενικές γραμμές πολύ εύκολο μηχανάκι και πολύ και το βάρος του πιστεύω σε βοηθάει έτσι.
Δηλαδή το βάρος του, γιατί είναι μεγάλο, δεν είναι μικρό μηχανάκι, αλλά το βάρος του σε βοηθάει. Το βάρος βοηθάει. Ας πάμε από εδώ γιατί δεν βγάζουμε άκρη μες στον πύργο. Το συστήνω ανεπιφύλακτα για τα λεφτά του, 2.895. Τι άλλο παίρνεις σήμερα? Σου παπί παίρνεις. Αυτό είναι μηχανή, εντάξει, δεν λέω σε ταχύτητα φεγγάζει, δεν είναι παπί. Είναι και βάρη 160 κιλά. Παρ' όλα αυτά, όσοι έχουν οδηγήσει, γιατί εγώ δεν έχω εμπειρία, μου λένε ότι πάει πάρα πολύ καλά όσοι έχουν οδηγήσει. Αυτά. Φτάσαμε και σούπερ μάρκετ. Αυτό είναι το μηχανάκι μου. Αυτό είναι. Έχω βάλει αυτό το έξτρα και αυτό το τζαμάκι. Αυτό είναι το μηχανάκι και από έξω. Ας ανεβούμε και επάνω για να δούμε. Έχουμε συναγερμό. Ας ανεβούμε και επάνω για να δούμε. Τι κάνει? Σε γενικές γραμμές, το ξαναλέω, είναι ένα μηχανάκι που με έχει αφήσει ικανοποιημένο, πραγματικά. Πολύ όμορφο μηχανάκι και εντάξει, εγώ έτσι δεν ζητούσα με ταχύτητα ή κάτι άλλο. Ήθελα να έχω, ας πούμε, ένα περιθώριο να πάω να πάρω γάλατα, ας πούμε, για το παιδί. Βέβαια προφανέστατα θέλει τσάντα να τα βάλω πίσω, έτσι, γιατί δεν έχει χώρους. Μια που λέγεται ένα πίσω, ήθελα να βάλω ένα κουτάκι να τα βάζω, αλλά ακόμα δεν έχω αποφασίσει ποιο θα βάλω. Κάποια στιγμή θα βάλω ένα. Αυτό ήταν το βίντεο μας, το πρώτο βίντεο, το πρώτο motovlog βράδυ. Εν τω μεταξύ έχω πάθει και δηλητηρίαση και θα το θυμάμαι μια ζωή αυτό το motovlog, γιατί είναι το πρώτο πρώτα απ' όλα και βάσα και από τη δηλητηρίαση και θα το θυμάμαι μια ζωή. Καλό βράδυ σε όλους και εύχομαι να το συνεχίσω με το καλό. Καλό βράδυ.